στην κάμερα το έχω. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο. Γράφει ρε. Γράφει, εντάξει. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο για σήμερα. Τι μέρα είναι, Τρίτη. Την Πέμπτη αρχίζει και το σχολείο γαμώτο. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, Γιώργος ο Τρελός. Και στο βίντεο υπάρχουν κι άλλοι τρελοί, νούμερο 2. Πολύ κοντά στη φάτσα μου, δεν το έχω. Το πρώτο βίντεο για σήμερα είναι αυτό εδώ. Πάμε να το βάλουμε από την αρχή. Πάμε. Από την αρχή. Αν παρατηρήσετε, θα δείτε πως στην αρχή γίνεται ένα από τα χειρότερα σουτ, η πάσα, η μπάλα είναι εδώ και δείτε τι θα κάνει ο τερματοφύλακας. Και ήταν αυτό γκολ. Δεύτερο, πάει να κάνει τρίπλες, τη χάνει και τρώει γκολ από το φάουλ. Είναι έλεος πια. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο για σήμερα. Ώρα για το δεύτερο και πιο αστείο φυσικά. Πάμε. Δείτε εδώ μια τούμπα. Δείτε εδώ τούμπα. Ωραίες βουτιές κάνεις. Αυτά ήταν τα σημερινά βιντεάκια. Κάτι άλλο. Ορίστε. Πρέπει να αλλάξω μπαταρίες. Ξαναδείτε εδώ. Ο Μπομπό ένας μηχανόβιος. Αυτά ήταν τα 3 βίντεο για σήμερα. Τα λέμε ίσως αύριο, ίσως να ανεβάσω κι άλλο. Bye bye.